Δίνοντας βήμα στους νέους, το Dog Fest έχει δημιουργήσει το Λυκαβιές, που αποτελεί οργανικό τμήμα του φεστιβάλ. Στο φετινό πρόγραμμα περιλαμβάνονται 16 ντοκιμαντέρ από φοιτητές και φοιτήτριες του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του Πανεπιστημίου Αιγαίου, του Ιωνίου Πανεπιστημίου, του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, του ΕΚΠΑ και του ΣΑΕΚ Κηφισιάς. Η προβολή του ντοκιμαντέρ έγινε σήμερα στην αίθουσα προβολών του Μεγάρου Περιφερειακής Ενότητας Εύβοιας. Η νέα γενιά των κινηματογραφιστών φέρνει μεγάλες αλλαγές στην κινηματογραφική έκφραση, καθώς με τα σύγχρονα μέσα και τις νέες τεχνολογίες έχουν την ευκαιρία να υιοθετήσουν πρωτοποριακές προσεγγίσεις. Αυτό διερεύνησε η συζήτηση που έγινε στο Συνεδριακό Κέντρο Περιφερειακής Ενότητας Εύβοιας με τίτλο «Η κάμερα στο ντοκιμαντέρ». Η συζήτηση εστιάστηκε στην εξέλιξη που μπορούν να επιφέρουν στην κινηματογραφική έκφραση οι νεότεροι δημιουργοί, αξιοποιώντας σύγχρονα μέσα και τεχνολογίες όπως οι διαδραστικές πλατφόρμες. Άιντε πάμε σαν τα χελιδόνια, ταξιδιάρικα πουλιά, το χειμώνα μες στους κάμπους, καλοκαίρι στα βουνά. Η ταινία μου «Το Σάλτο του Ήμερου» που συμμετέχει στο διαγωνιστικό του 18ου Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Χαλκίδας είναι ένα οδηπορικό που ξεκινάω από τη Μακεδονία, καταλήγω στην Κρήτη, που αφορά το παραδοσιακό τραγούδι, τους χορούς και τις ντοπιολαλιές. Καταλήγοντας στην Αθήνα, συναντώντας μια νεολαία να χορεύει και να τραγουδάει μέσα από τους παραδοσιακούς συλλόγους και μέσα από τα γλέντια. Και για μένα αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ελπιδοφόρο, που γίνεται αυτή η αναβίωση και είναι έτσι πάρα πολύ χαρούμενο και κάτι ελπιδοφόρο. Φτάνουν στο λιμάνι της Νέας Υόρκης γεμάτα μετανάστες. Όσοι από αυτούς πήραν άδεια εισόδου, βγαίνουν από το Ellis Island. Η ταινία μας, που έχει τίτλο «Για ένα κόκκινο πουκάμισο», συμμετέχει στο διαγωνιστικό πρόγραμμα του Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Χαλκίδας και θα μπορούσε να πει κανείς με δύο λόγια ότι είναι ένα χρονικό της ελληνικής μετανάστευσης και προσφυγιάς από το 1890 έως το 2020. Για την ακρίβεια, το χρονικό στο βάλουμε σε εισαγωγικά, γιατί εμείς επικεντρωνόμαστε στηριγμένοι πάνω σε σπάνιο κινηματογραφικό υλικό, στις ιστορίες ανθρώπων που βίωσαν αυτή την εκρίζωση από τον χώρο τους σε έναν άλλο χώρο και εκεί προσπάθησαν να δημιουργήσουν ή να επιβιώσουν. Η συμφωνία που έστελνε τους πρώτους Έλληνες εργάτες στον Βορρά υπογράφεται το 1960 μεταξύ του Βασιλείου της Ελλάδος και της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας και καλύπτεται με το κύρος συνθήκης. Τα υλικά που εμφανίζονται στην ταινία είναι σπάνια και δυσέβρετα. Κάποια από αυτά ξεκίνησα η αναζήτησή τους από το 1996, κάποια άλλα είναι πρόσφατα και κάποια βέβαια στηρίζονται σε αδημοσίευτο υλικό, το οποίο χρησιμοποιήθηκε από και προσωπικά αρχεία, αλλά και από τα τελευταία γεγονότα της τελευταίας μετανάστευσης που οφείλεται στη γνωστή κρίση. Στην αίθουσα Κλεοπάτρα του ξενοδοχείου Παλήρια έγινε μια συζήτηση με τίτλο «Απόδημοι Έλληνες του Καναδά, μια ξεχωριστή κοινότητα». Η συζήτηση αυτή εντάσσεται στο κύριο αφιέρωμα του φεστιβάλ, φέρνοντας στο προσκήνιο την ιστορία, τις ιδιαιτερότητες αλλά και τους παράγοντες διαμόρφωσης μιας από τις πλέον ακμάζουσες και δημιουργικές ομάδες Ελλήνων, αυτή των αποδήμων του Καναδά.